οι συγκρούσεις καταλήξανε σε αφασίες. Κι αν σας πω το χρονικό αυτής της συμπλοκής, θα'ναι σαν απάνω σε ξηρά ακροβασί. Στο δημόσιο ετούτο τσίρκο των αισθημάτων και της πολιτικής. Γιατί φορώντας τα καλά της η εξουσία και προβάλλοντας ηγέτες σούπερσταρ, θα δοκιμάσει πρώτα να σε πάσει στη δική της συνωμοσία. Η αλλιώτικα φιλαράκο μου ρεμάνι σε ένα χρεωμένη. Έτσι λοιπόν τη ζωή μας η εταιρεία, η ακρίβεια, η μόδα, να και ο πληθωρισμός. Σαν ένα φράγμα να υπάρχει μεταξύ μας στην επικοινωνία, είναι αόρατο στα χέρια μας ομοφλό. Η βαριά που μας αρρωσταίνει επιδημία, κινητήρας και δικλίδα ασφαλής, διοργανώσεις πρώτα απ' όλα τα πορνό και κάτι σωματεία, και ένας ήχος με μηνύματα από δίσκο δίθεν διαβγή. Λοιπόν η γενιά χαντακωμένη, κουβαλώντας πλήγματα συλληπτικά, μες στην ασφαλτό που ορμάει φρενιασμένη και ζητάει να αυτοκτονήσει ομαδικά. Μα οι ήρωες της που ήτανε φτιαγμένοι σε χαρτί και πλαστελίνη μυθική, επιστρέφουν τώρα πάλι λέω ξαναγεννημένοι. Αλλά με μυστέρι και το μη και σαρική.